Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. Ανατολίτικο παζάρι για τους πρόσφυγες. Για τις 17 Μαρτίου μετατέθηκαν οι σημαντικές αποφάσεις για το προσφυγικό μετά την μαραθώνια διάρκεια κρίσιμη σύνοδο κορυφής των Βρυξελών. Άναψε το πράσινο φως για τη μεγάλη επένδυση στη Μονή Τοπλού. Τελεσίδικη απόφαση του ΣΤΕ μετά από 25 χρόνια δικαστικής περιπέτειας. Άνοιξε το νέο ΕΣΠΑ. Ξεκίνησε η υποβολή των αιτήσεων για τους πτυχιούχους. Τραγικά μειωμένες οι βροχοπτώσεις στην Κρήτη το χειμώνα που μας πέρασε. Σε επιφυλακή εμπλεκόμενοι με τη διαχείριση του νερού φορείς των Γανίων. Πάμε τώρα να δούμε τα θέματα της σημερινής επικαιρότητας αναλυτικά. Χωρίς λευκό καπνό, ολοκληρώθηκε μετά από 15 ώρες η μαραθώνια διαπραγμάτευση στις Βρυξέλλες για το προσφυγικό, καθώς οι οριστικές αποφάσεις μετατέθηκαν για την επόμενη σύνοδο στις 17 και 18 Μαρτίου. Η ελληνική κυβέρνηση εμφανίζεται ικανοποιημένη, αν και μέχρι τις 18 Μαρτίου μένει πολλά να διευκρινιστούν σε σχέση με την πρόταση της Τουρκίας. Χωρίς ολοκληρωμένη συμφωνία, ολοκληρώθηκε τις πρώτες πρωινές ώρες της Τρίτης η Ευρωτουρκική Σύνοδος Κορυφής για την προσφυγική κρίση. Οι 28 συμφώνησαν ωστόσο στην έκδοση κοινού ανακοινοθέντος. Οι αποφάσεις πλέον μετατίθενται για τη Σύνοδο Κορυφής το διήμερο 17-18 Μαρτίου. Κατά τη διάρκεια δηλώσεών του μετά τη λήξη της Συνόδου, ο Αλέξης Τσίπρας εμφανίστηκε ικανοποιημένος από την πορεία των διαπραγματεύσεων και τόνισε ότι μπήκαν ξανά σε σωστή βάση. Σε αυτή τη Σύνοδο, όχι μόνο δεν απομονώθηκε η Ελλάδα, αντιθέτως, απομονώθηκαν οι χώρες εκείνες που ήθελαν να απομονώσουν την Ελλάδα. Και στην πραγματικότητα αυτό που συνέβη ήταν να δημιουργηθούν τείχοι απέναντι σε αυτούς που χτίζουν τείχη. Θεωρώ παρόλα αυτά ότι και η επόμενη Σύνοδος Κορυφής θα είναι εξαιρετικά χρήσιμη. Και θέλω να πιστεύω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να αναδεικνύεται ότι η μόνη λύση για να προχωρήσει η Ευρώπη μπροστά, για να πάμε ένα βήμα παραπέρα, είναι να σεβαστούμε ο καθένας τις ανάγκες του αλλουνού και όχι να κοιτάμε μόνο τα δικά μας προβλήματα, ο καθένας το πρόβλημα που έχει στην αυλή του και να μην σέβεται τις ανάγκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο σύνολό της και των κρατών μελών που τις συναπαρτίζουν. Πετύχαμε δηλαδή να υπάρξει πλήρης αναγνώριση της ανάγκης η Ελλάδα να στηριχθεί σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, πλήρη οικονομική στήριξη, τεχνική στήριξη, υλικοτεχνική στήριξη, στήριξη προσωπικού ειδικών για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε. Η Άγγελα Μέρκελ ανέφερε ότι διαπιστώθηκε πως η Τουρκία έχει κάνει σημαντικά βήματα στην προστασία των συνόρων της, αλλά και στη βελτίωση των ηθικών ζωής των προσφύγων που βρίσκονται εκεί, ενώ ο Φρανσουά Ολάντ στάθηκε στη σημασία της επανεισδοχής προσφύγων από τα ελληνικά νησιά από τη μεριά της Τουρκίας. Ο τουρκικός Vorschlag vom Premierminister vorbereitet ist ein Durchbruch, wenn realisiert wird, sozusagen diese Kette aufzubrechen zwischen dem hineingehen in ein illegales Boot und als Ergebnis dann den Aufenthalt in Europa zu bekommen und der Durchbruch dazu auf zu einem legalen Weg zu kommen. Si la sécurité des frontières est assurée, si la Turquie fait son devoir en termes de réadmission et si l'aide est apportée à la Grèce, c'est un dispositif complet qui permet de revenir à Schengen. Ça prendra sans doute encore un peu de temps. Ο Πρωθυπουργός της Τουρκίας Αχμέτ Αβούτογλου ανέφερε μεταξύ άλλων ότι μια συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας είναι σημαντική ως πακέτο βοήθειας για τους πρόσφυγες. Demanding any money from anyone, Turkey is spending from national budget for the refugees. I want to make it clear. We are demanding fair burden sharing for Syrian refugees. Από τη μεριά του, Jean-Claude Juncker τόνισε ότι η Ελλάδα χρειάζεται βοήθεια σε κάθε επίπεδο και ανέφερε πως στόχος είναι η πάυση της παράνομης μετανάστευσης και η διάλυση των δικτύων διακινητών, επισημένοντας ότι η ομαλή λειτουργία στη ζώνη Σέγγεν θα επανέλθει ως το τέλος του έτους. Ενώ ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Ντόναλντ Τούσκ, είπε ότι υπήρξε συμφωνία για την ανάγκη να μειωθεί η ροή των προσφυγικών ροών, αλλά και να επιστρέψουν με διαδικασία fast track οι παράτυποι μετανάστες από την Ελλάδα στην Τουρκία. Returned from the Greek islands under the logic that they can apply for asylum in Turkey and under the understanding that for every Syrian who admitted, one will be resettled to the European Union directly from Turkey. This is a real game changer.
And this is a good deal because it's beneficial in more than one respect. Days of irregular migration to Europe are over. We agreed to help Greece and to deploy a massive humanitarian assistance. Emergency support to the very difficult humanitarian situation on the ground will be provided urgently. We will also offer further assistance in order to manage the external Greek borders, including those with the former Yugoslav Republic of Macedonia and Albania. Ισχυρό μήνυμα η ελάφρυνση του ελληνικού χρέους έστειλε χθες στο Eurogroup, που αποφάσισε την έναρξη της πρώτης αξιολόγησης με την επιστροφή του κουαρτέτου σήμερα στην Αθήνα. Για πρώτη φορά οι Βρυξέλλες συνδέουν άμεσα την αξιολόγηση και την επίτευξη του στόχου για πρωτογενές πλεώνασμα 3,5% του ΑΕΠ το 2018 με την απομείωση του χρέους, πράγμα που σηματοδοτεί το χαμήλωμα του πύχη για τα πρόσθετα μέτρα που απαιτούνται για την κάλυψη του δημοσιονομικού κενού. There are already serious proposals on the table, both on the pensions as well as on the tax reform and other issues, but they will have to be supplemented to reach that ambition. At the same time, even that may not be enough, and that's why I've put on the table also we will have to talk about the debt issue to make sure that the outcome is for Greece, also in the long term, sustainable. Την έναρξη των συζητήσεων για την ελάφρυνση του ελληνικού χρέους σε σύντομο χρονικό διάστημα προανήγγειλε μετά το χθεσινό Eurogroup ο Γερούν Ντάισελμπλουμ, θέτοντας ως προϋπόθεση να υπάρξει περισσότερη προσπάθεια ώστε να βγουν τα νούμερα στο δημοσιονομικό και να γίνουν πιο βαθιές μεταρρυθμίσεις. Αμέσως μετά, τα ανοιχτά μικρόφωνα κατέγραψαν το διάλογο Μοσκόβηση-Ντάισελμπλουμ, από όπου φαίνεται ότι ο Επίτροπος Οικονομικών ευνηδιάστηκε από την πρωτοβουλία του επικεφαλής του Eurogroup. Συνδέοντας τα μέτρα με την ελάφρυνση του χρέους, οι Ευρωπαίοι επιχειρούν να κρατήσουν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στο ελληνικό πρόγραμμα και να περιορίσουν τις γκρίνιες στα εθνικά τους κοινοβούλια. Ωστόσο παραμένει ασαφές το ύψος των μέτρων που καλείται να λάβει η ελληνική πλευρά, όπως αμφίβολη είναι και η διάθεση κάποιων κρατών για γενναία ελάφρυνση του χρέους. There is a link between the in-depth of the depth of the reforms, the additional fiscal measures, and any remaining debt issue. They are very strongly linked. The more you do on the reform of, let's say, the pension system, the smaller your fiscal gaps will be, and the smaller your fiscal gaps will be, the less of a debt issue there will be in the future. So it is very much linked. I believe and I hope that this agreement can be achieved in the best delays. It is, I believe, of everybody's interest, especially when we take into account the situation on the migrant issues, because, of course, there is no direct linkage between the two points, but there is a pressure on Greece. Το δεδομένο είναι ότι η αξιολόγηση που ξεκινάει άμεσα θα γίνει για μία ακόμα φορά με τα κρατικά ταμεία να στερεύουν, κάτι που σημείωσε με νόημα ο επικεφαλής του ESM. Hopefully one can move swiftly to complete the review because liquidity is getting tighter and a timely completion of this review would ensure that the funds are available for the debt service payments. Δείτε κυρίες και κύριοι στη συνέχεια του δελτίου μας. Πράσινο φως για την επένδυση στη Μονή Τοπλού από το ΣΤΕ. Η απόφαση είναι τελεσίδικη. Ανοίγει ο δρόμος για την υλοποίηση του μεγάλου επενδυτικού εγχειρήματος. Σε καταρχήν συμφωνία για να αυξηθεί ο αριθμός πληρωμής των δόσεων σε 7 μηνιαίες δόσεις αντί των 3 διμηνιαίων που ισχύουν σήμερα, ήρθαν κυβέρνηση και δανειστές. Αν και το σχέδιο Αλεξιάδη φαίνεται να μην έπεισε τους δανειστές, προκειμένου να διευκολυνθούν οι πληρωμές και να μην σωρεύονται βάρη στους πολίτες, δεν συνέβη το ίδιο και για τις μεγάλες αλλαγές, κατά τις οποίες σχεδιάζει η κυβέρνηση για από φέτος για τον φόρο των ακινήτων.
σε καταρχή συμφωνία για να αυξηθεί ο αριθμός πληρωμής των δόσεων σε 7 μηνιαίες δόσεις αντί των 3 διμηνιαίων που ισχύουν σήμερα, ήρθαν κυβέρνηση και δανειστές. Αν και το σχέδιο Αλεξιάδη φαίνεται να έπεισε τους δανειστές προκειμένου να διευκολυνθούν οι πληρωμές και να μην συσσωρεύονται βάρη στους πολίτες, δεν συνέβη το ίδιο και για τις μεγάλες αλλαγές, τις οποίες σχεδίαζε η κυβέρνηση για φέτος στον φόρο ακινήτων. Σύμφωνα με πληροφορίες, αλλά και όσα δήλωσε τηλεοπτική του συνέντευξη ο κ. Αλεξιάδης, αλλάζει το χρονοδιάγραμμα εξόφλησης του φόρου εισοδήματος που θα προκύψει με την ακαθάριση των φετινών φορολογικών δηλώσεων. Έτσι φαίνεται να πείθονται οι δανειστές. Οι δόσεις που θα πληρωθεί ο φόρος εισοδήματος των φυσικών προσώπων για φέτο να είναι 7 μηνιαίες δόσεις αντί 3 δίμηνες δόσεις. Στο μεταξύ, η υποβολή των δηλώσεων Ε1 φέτος θα ξεκινήσει με 1,5 μήνα καθυστέρηση από τις 15 Μαρτίου περίπου. Και έτσι φαίνεται, αντί τη 1 του Φλεβάρη που όριζε ο νόμος, θα ξεκινήσει μετά τις 15 του Μάρτη. Η καταρχήν προθεσμία που έλυγε στις 30 Απριλίου φαίνεται και αυτή να υπάρχει μια σκέψη να παραταθεί 15 ή ίσως και 30 του Μάη, όπου θα είναι και η 31 Μαΐου θα είναι και η πληρωμή της πρώτης δόσης από τις 7 δόσεις, εάν τελικά γίνουν 7 δόσεις όπως είπαμε προηγουμένως, του φόρου εισοδήματος από τα φυσικά πρόσωπα, που είπαμε θα είναι 7 δόσεις, επομένως θα πάει περίπου μέχρι το Δεκέμβριο σε μηνιαίες δόσεις. Παράλληλα, φαίνεται να εγκαταλείπονται τα σχέδια του Οικονομικού Επιτελείου για την εφαρμογή από φέτος ενός νέου φόρου ακινήτων, ο οποίος θα αντικαταστήσει τον ΕΝΦΙΑ και θα μεταφέρει τα φορολογικά βάρη από τους μικροϊδιοκτήτες στους έχοντες πολύ μεγάλη περιουσία. Σύμφωνα με τον κύριο Αλεξιάδη, ο φόρος ακινήτων που θα κληθούν να πληρώσουν φέτος οι φορολογούμενοι θα υπολογιστεί μεν με τις νέες μειωμένες αντικειμενικές αξίες, αλλά όχι με ένα νέο σύστημα που θα στηρίζεται στις εμπορικές τιμές και θα προβλέπει ένα μικρό αφορολόγητο. Παρά την αλλαγή των αντικειμενικών οξιών σε μείωση μετά την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, εν τούτης, λόγω του μικρού χρόνου διαστήματος δεν φαίνεται να έρχεται ο καινούριος νόμος που προγραμμάτιζε το Υπουργείο Οικονομικών, αλλά θα γίνουν μόνο πολύ μικρές αλλαγές και ναι μεν θα ίσως να υπολογιστεί με τις αντικειμενικές αξίες τις καινούργιες, αν και ούτε και αυτό είναι 100% βέβαιο. Υπάρχει σκέψη ακόμα και με τις παλιές αντικειμενικές αξίες να γίνει. Εν τούτης οι ιδιοκτήτες θα πληρώσουν τους ίδιους φαίνεται φόρους, αφού δεν θα έχουμε απαλλαγές στα μικρά εισοδήματα, δηλαδή κάτω από 40-50.000 όπως σχεδιαζόταν, αλλά θα πληρωθούν περίπου οι ίδια φόροι, αφού σύμφωνα και με τον προϋπολογισμό αλλά και τη συμφωνία με τους δανειστές θα πρέπει να βεβαιωθούν περίπου 3,2 δισεκατομμύρια ευρώ από τον ΕΝΦΙΑ και να εισπραχθούν περίπου με το 80% εισπραξιμότητας περίπου τα 2,650 ευρώ που έχει μπει και στον προϋπολογισμό. Στο τέλος μιας 25ετούς οδύσσιας με δικαστικές διενέξεις για το ιδιοκτησιακό, εισαγγελικές έρευνες και αντιπαραθέσεις για περιφαλλοντικά ζητήματα, βρίσκεται πλέον το σχέδιο τουριστικής αξιοποίησης μεγάλης έκτασης στο βορειοανατολικό άκρο της Κρήτης. Τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Χάρη Λεοντάκη, ο οποίος θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για αυτήν την επένδυση μαμούθ στη Μονιτοπλού. Χάρη, καλησπέρα. Θανάση, καλησπέρα, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Το Συμβούλιο της Επικρατείας αποφάσισε πλέον να ανοίγει ο δρόμος για την υλοποίηση της επένδυσης, αφού το Συμβούλιο της Επικρατείας έκρινε ότι μπορεί πλέον να υπογραφεί το προεδρικό διάταγμα για το ειδικό χωροτοξικό σχέδιο ανάπλασης περιοχής με βάση τα σχέδια των επενδυτών. Μια υπόθεση που, όπως είπες και εσύ, ξεκίνησε πριν από 25 χρόνια. Μια υπόθεση που έχει πάει τόσο πολύ πίσω, μια τεράστια επένδυση που θα ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια. Υπολογισμοί κάνουν λόγο για ότι θα αγγίξει τα 200, μια επένδυση η οποία θα δημιουργήσει αρκετές θέσεις εργασίας, μια επένδυση η οποία θα καταστήσει την περιοχή ακόμα πιο ελκυστική για τουριστικούς σκοπούς. Τώρα αυτό που απομένει είναι να υπογραφεί το προεδρικό διάταγμα, να βγουν οι υπορικές αποφάσεις για να μπορέσει να υλοποιηθεί η επένδυση που υπενθυμίζω ότι έχει περάσει δύο φορές από τις διαδικασίες του Fast Track και από την προηγούμενη κυβέρνηση και η σημερινή κυβέρνηση έχει ταχθεί υπέρ της συγκεκριμένης επένδυσης. Μένει να δούμε από εδώ και στο εξής οι επενδυτές μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία. Αν έχουν εξίσου την ίδια όρεξη που είχαν τότε που ξεκίναγαν την όλη διαδικασία για την αδειοδότηση. Έτσι ακριβώς και με το δεδομένο οικονομικό περιβάλλον. Χάρη, δώσε μας πληροφορίες και για αυτή την δυσάρεστη είδηση που προκύπτει από το Ηράκλειο τις τελευταίες ώρες για τον άτυχο νεαρό άνδρα που άφησε την τελευταία του πνοή από χρήση ναρκωτικών ουσιών, πιθανότατα. 38 χρονών.
Αθηνών, ήταν στην περιοχή της Θερίσου, στην Οδό Μιχαήλ Αρχαγγέλου. Ο φίλος του ειδοποίησε το ασθενοφόρο. Είπε ότι ο φίλος του δίπλα δεν ένιωθε καλά. Όταν πήγαν εκεί οι διασώστες του ΕΚΑΒ με ασθενοφόρο, απλά διαπίστωσαν το θάνατό του. Δίπλα του βρέθηκαν σύνεργα του Λευκού Θανάτου. Ένα ακόμα θύμα δυστυχώς από ναρκωτικά. Ένας νέος άνθρωπος, 38 χρονών, ξαναλέω, ο οποίος άφησε την τελευταία του πνοή στον δρόμο. Χάρη, σε ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες και για τα δύο θέματα. Σάρκα και οστά, λαμβάνει δημιουργία παρατηρητηρίου εργασίας στην Κρήτη. Οι σχετικές επίσημες ανακοινώσεις έγιναν το μεσημέρι στα γραφεία της Περιφέρειας, με τους αρμόδιους να υποστηρίζουν πως το εγχείρημα μπαίνει πλέον στην τελική του ευθεία. Με το νερό των υπόγειων πηγών θα συμπληρώσουν οι φορείς διαχείρισης τις ποσότητες νερού που ενδεχομένως λείψουν το καλοκαίρι. Η αναπλήρωση αυτή θα γίνει είτε με αύξηση της άντλησης υδάτων από τις υπάρχουσες γεωτρήσεις ή και με νέες ακόμα γεωτρήσεις. Αυτό επισημάνθηκε μεταξύ άλλων σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στην Αντιπεριφέρεια Χανίων με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Παράλληλα, έγινε παρουσίαση της κατάστασης στον νομό Χανίων, η οποία δεν συνεπάγεται λειψιδρία το καλοκαίρι, ωστόσο δεν είναι η καλύτερη δυνατή, καθώς τα αποθέματα νερού θα μπορούσαν να είναι σε καλύτερο επίπεδο. Οι εκτιμήσεις πάντως δεν είναι τόσο δυσίωνες, καθώς επάρκεια νερού θα υπάρχει, ωστόσο καλό θα ήταν να αποφευθεί η σπατάλη. Αν και η χρονιά υδρολογικά δεν ήταν η καλύτερη, ενώ παράλληλα αυξάνονται οι απαιτήσεις τόσο για ύδρευση όσο και για άρδευση, από την σημερινή σύσκεψη προέκυψε ότι δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Αρκεί βέβαια να μην υπάρξει πανικός όσον αφορά τη διαχείριση του νερού, να γίνουν κινήσεις λογισμένες. Νερό φτάνει για όλους, και για την άρδευση και για την ύδρευση και για τον τουρισμό και για τον κόσμο. Επομένως, απλά χρειάζεται λελογισμένη χρήση, να ελέγξουμε όλοι τις απώλειες, να μην χαλαρώνουν πάνω σε αυτό το θέμα. Και βέβαια τα μέτρα αυτά αναλαμβάνονται κάθε χρόνο και όχι μόνο σε κακές υδρολογικά χρονιές, έτσι ώστε σιγά σιγά και ο κόσμος να εθίζεται σε σωστές πρακτικές διαχείρισης του νερού και για την προστασία των πόρων και για την προστασία του περιβάλλοντος. Οι φορείς αποφάσισαν να προχωρήσουν σε αναρρύθμιση, καλύπτοντας δηλαδή τυχόν ανάγκες από τον υπόγειο δροφορέα. Ήδη κάποιοι φορείς έχουν προχωρήσει στην αίτηση αδειοδότησης από την αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης. Στο μέτρο της αναρρύθμισης αναφέρθηκε ότι η Περιφερειάρχης Χανίων, Απόστολος Βουλγαράκης. Αναρρύθμιση σημαίνει ότι από τις πηγές που έχουμε, τις υπόγειες, τις γεωτρήσεις που έχουμε, μπορούμε να πάρουμε μεγαλύτερες ποσότητες νερού, μπορούμε να κάνουμε νέες γεωτρήσεις, να πάρουμε και άλλες ποσότητες νερό, και έτσι μετρώντας τον υπόγειο υδροφορέα μας, να δούμε τι αντοχές έχει σε κακές χρονιές. Έτσι να μην χρειαζόμαστε να κάνουμε άλλα έργα. Σημαίνει μεγαλύτερες αντλήσεις, ελέγχοντας τον επόμενο χρόνο πόσο αναπληρώθηκε το νερό στον υπόγειο υδροφορέα. Αυτό είναι η αναρρύθμιση και αυτό θα το επιχειρήσουμε φέτος για όσες ποσότητες νερού παραπάνω χρειαστούν. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν πιθανόν και νέες γεωτρήσεις, αλλά και περισσότερες αντλήσεις, αν χρειαστεί. Όπως δήλωσε ο Διευθυντής Διεύθυνσης Υδάτων Αποκεντρωμένης Διοίκησης Κρήτης, Μαρίνος Κριτσοτάκης, ήδη έχει λάβει αδειοδότηση μια γεώτρηση, την οποία θα χρησιμοποιήσει ο ΤΟΕΒ Βαρυπέτρου. Ενώ πέρα από την κάλυψη των αναγκών σε νερό, μέλημα είναι να προστατευτεί και το περιβάλλον και στην προκείμενη περίπτωση η λίμνη της Αγιάς. Ως προς την αδειοδότηση, ήδη έχει δοθεί μια γεώτρηση. Θα την χρησιμοποιήσει ο ΤΟΕΒ Βαρυπέτρου και παράλληλα έχουμε αιτήματα από τον ΟΑΚ και από τη ΔΕΙΑΧ ώστε να συμπληρωθούν αυτές οι ποσότητες. Υδρογεωλογικά, με βάση τα στοιχεία που έχουμε, μπορεί να γίνει αναρρύθμιση. Είναι μια φυσική δεξαμενή, ένα φυσικό φράγμα που θα το χρησιμοποιήσουμε. Και βέβαια εδώ το μέλημά μας είναι να κρατήσουμε τη λίμνη της Αγιάς γεμάτη. Που και γι' αυτό πήραμε μέτρα, γιατί όπως γνωρίζετε από τις πηγές πληρώνεται η λίμνη της Αγιάς. Το θέμα που μόλις παρακολουθήσαμε βέβαια είχε να κάνει με την ευρεία σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε το πρωί στα Χανιά αναφορικά με τη διαχείριση των υδάτων εν ώψη της καλοκαιρινής περίοδου και τις λίγες βροχοπτώσεις που είχαμε κατά τη διάρκεια του χειμώνα που πέρασε. Πάμε να παρακολουθήσουμε τώρα το ρεπορτάζ που σας προλογίσαμε, κυρίες και κύριοι, λίγο νωρίτερα, αναφορικά με τη δημιουργία του πρώτου παρατηρητηρίου εργασίας σε ολόκληρη την Ελλάδα, το οποίο πρόκειται να δημιουργηθεί πολύ σύντομα στην Κρήτη. Ένα μεγάλο έργο που στόχο έχει να καταγράψει τις πραγματικές ανάγκες της αγοράς και τις δεξιότητες του ανθρώπινου δυναμικού στην Κρήτη ξεκινάει η Περιφέρεια Κρήτη σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο. Σε συνάντηση που πραγματοποιήθηκε σήμερα στην Περιφέρεια, δόθηκε το πράσινο φως για την έναρξη του μεγαλόπνοου έργου που για πρώτη φορά πανελλαδικά θα καταγράψει τις πραγματικές συνθήκες της αγοράς εργασίας και σε πραγματικό χρόνο και θα αντιστοιχίσει τις ανάγκες και τη ζήτηση για τα επόμενα 6 χρόνια. Εμείς ως Περιφέρεια Κρήτης αναθέτουμε αυτό το έργο στο Πανεπιστήμιο Κρήτης σε καταξιωμένους καθηγητές και τμήματα για να μπορέσουμε να έχουμε ένα στόχο, τη μείωση της ανεργίας.
Αυτός είναι ο στόχος μέσα από το παρατηρητήριο. Είναι ένα στρατηγικό σχεδιασμός που έχουμε ως περιφέρεια, ένα καινοτόμο έργο για την περιφέρεια Κρήτης, το οποίο είναι το μοναδικό, από ό,τι γνωρίζω, σε όλη την Ελλάδα που γίνεται. Ξεπερνά το 2020, πάμε μέχρι το 2022, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η μείωση της ανεργίας, ειδικά για τους νέους μας. Το παρατηρητήριο, το οποίο θα έχει μια δραστηριότητα βάθους εξαετίας, θα μας βοηθήσει εξαιρετικά καλά να κατανείμουμε την εργασία αναλόγως των ειδικοτήτων και αναλόγως των δραστηριοτήτων όπως αυτές παρουσιάζονται. Επιπλέον, μια άλλη καινοτόμα δραστηριότητα είναι ότι κάνει έρευνα αγοράς των δεξιοτήτων. Συνεπώς, σε ένα ζωφερό περιβάλλον εργασιακό θα μπορέσει ο καθένας να βρει το χώρο του. Με στόχο την αντιμετώπιση της ανεργίας στο νησί και την καταγραφή των εργασιακών αναγκών ανακλάδο και οικονομική δραστηριότητα, η Περιφέρεια Κρήτης και το Πανεπιστήμιο προχωρούν από κοινού στην υλοποίηση του καινοτόμου πανελλαδικά προγράμματος με την ίδρυση λειτουργία του Περιφερειακού Μηχανισμού Παρακολούθησης της Αγοράς Εργασίας. Ακολουθούμε την αγορά εργασίας, παρακολουθούμε τις δεξιότητες οι οποίες υπάρχουν στο νησί και προσπαθούμε να κάνουμε αντιστοίχηση ανάμεσα στις ανάγκες που έχει η αγορά εργασίας και στις δεξιότητες, δηλαδή στο εργατικό δυναμικό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Κρήτη και όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι στις δύσκολες συνθήκες που βιώνει ο τόπος, το να μπορέσει κανένας να αξιοποιήσει με το βέλτιστο δυνατό τρόπο το δυναμικό το οποίο είναι στη διάθεσή του, αλλά ταυτόχρονα να δει και ποιες είναι οι ανάγκες για την ανάπτυξη του νησιού, καταλαβαίνετε ότι αυτή η αντιστοίχηση είναι εκείνη η οποία θα μας οδηγήσει στην ανάπτυξη. Στην ουσία, η παρέμβαση ποια είναι από τη μεριά του Πανεπιστημίου, από τη μεριά της Μονάδας Ερευνών Γνώμης, από τη μεριά όλων των συνεργατών μας, από τη μεριά της ΔΑΣΤΑ. Η παρέμβαση είναι ότι προτείνουμε και επικαιροποιούμε δύο φορές ολοκληρωμένο πλαίσιο κατάρτισης, με όρους reskilling όμως, επικαιροποίησης δεξιοτήτων, άρα βασίζεται στις ικανότητες, όχι απλά στις γνώσεις, το οποίο εμείς φτιάχνουμε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο, το προτείνουμε στην περιφέρεια Κρήτης, προκειμένου από εκεί και πέρα να δούμε αν υπάρχουν οι δυνατότητες χρηματοδότησης, ώστε να παρέμβει πια η Περιφέρεια Κρήτης, εκπροσωπώντας την Κρήτη, ουσιωδώς σε ζητήματα αναντιστοιχίας δεξιοτήτων, ουσιωδώς επίσης και σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με αξιοποίηση ευκαιριών που προκύπτουν από την αγορά εργασίας. Σε επιφυλακή βρίσκονται οι φορείς που εμπλέκονται με την διαχείριση των νερών στην Κρήτη, όπως είπαμε και λίγο νωρίτερα. Τώρα, χωρίς νερό, θα μείνουν για δύο ημέρες διάφορες περιοχές των Χανίων. Η διακοπή θα πραγματοποιηθεί λόγω της εκτέλεσης των αναγκαίων εργασιών στον κεντρικό αγωγό του ΟΑΔΙΚ. Χωρίς νερό είναι από σήμερα νωρίς το πρωί και μέχρι αύριο περιοχές του Καλλικρατικού Δήμου Χανίων. Η διακοπή πραγματοποιείται λόγω της εκτέλεσης αναγκαίων εργασιών στον κεντρικό αγωγό του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης, ο οποίος τροφοδοτεί με νερό για την κάλυψη των αναγκών υδροδότησης. Περιοχές λοιπόν του διαμερίσματος του Δημοτικού Νέας Κηδονίας, Ελευθερίου Βενιζέλου, Σούδας και Ακροτηρίου. Επαναλαμβάνω, αυτό δεν σημαίνει ότι όλο το Ακροτήριο δεν θα έχει νερό ή όλη η Νέα Κηδονία δεν θα έχει νερό. Κάποιες περιοχές δεν θα έχουν. Ο λόγος είναι η συντήρηση και οι επισκευές σε δίκτυα του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης, του ΟΑΔΙΚ του παλιού, ο οποίος τροφοδοτεί ένα μέρος από τις ποσότητες που απαιτεί η ΔΕΙΑΧ σε νερό. Έτσι είμαστε αναγκασμένοι για όσο καιρό, για όση ώρα ο ΟΑΚ δεν μας δίνει νερό, να έχουμε και εμείς τις αντίστοιχες περικοπές. Η διακοπή είναι πιθανό να περιοριστεί χρονικά σε περίπτωση που οι εργασίες ολοκληρωθούν νωρίτερα, επομένως όλο αυτό το διάστημα τα δίκτυα ίδρυυσης θα θεωρούνται υποπίεση. Βέβαια, εμείς προσπαθούμε και με κάποια bypass που έχουμε κάνει και με χρήση από άλλες δεξαμενές να περιορίσουμε. Και θα περιορίσουμε αισθητά τις περιοχές που δεν θα έχουν νερό. Ζητάμε την κατανόηση των πολιτών και ζητάμε και από αυτούς που θα έχουν νερό να κάνουν όσο γίνεται μεγαλύτερη οικονομία στην προσπάθεια που κάνουμε να καλύψουμε τις περισσότερες περιοχές και να μην μείνουν κάποιοι συμπολίτες μας πολλή ώρα χωρίς νερό. Ούτως ή άλλως όμως μέχρι αύριο το μεσημέρι στις 3 το μεσημέρι θα έχουν τελειώσει όλα. Αντίστοιχες διακοπές στην υδροδότηση την Τετάρτη και την Πέμπτη ανακοίνωσε η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης Αποχέτευσης Βόρειο Άξονα για τις περιοχές της Δημοτικής Ενότητας Πλατανιά και των τοπικών κοινοτήτων Ταυρονίτη και Καμισιανών. Εν τω μεταξύ, την ανησυχία του για το φαινόμενο λειψιδρίας εξέφρασε ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ Χανίων, Αντώνης Χετάκης. Το πρόβλημά μας το μεγάλο θα είναι η λειψιδρία και όχι αυτή η σημερινή διακοπή.
που αν τα πράγματα πάνε όπως φαίνονται να πηγαίνουν, άσχημα δηλαδή από άποψη χιονοπτώσεων και βροχοπτώσεων, φοβάμαι ότι θα εμφανιστούν φαινόμενα τέτοια το καλοκαίρι, εάν βέβαια δεν κάνουμε σημαντικότατες οικονομίες και στην ίδρυψη και στην άδρυση. Πίσω στο δελτίο μας αλλάζει το σκηνικό του καιρού στην Κρήτη. Από τις επόμενες κιόλας ώρες το σκηνικό θα είναι άστατο, ενώ και το τρίμερο της αποκριάς και της καθαρά Δευτέρας δείχνει να κρύβει μάλλον δυσάρεστες εκπλήξεις για τους κριτικούς. Άστατο καιρό για τις επόμενες τρεις ημέρες στην Κρήτη προβλέπουν οι μετεωρολόγοι. Σύμφωνα με τα πρώτα στοιχεία, αναμένεται να εκδηλωθούν κατά τόπους βροχές, ενώ και οι άνεμοι προβλέπεται ότι θα ενισχυθούν. Πιο συγκεκριμένα για την Τετάρτη, προβλέπεται ότι οι άνεμοι θα πνέουν από δυτικές διευθύνσεις 3 με 4 μποφόρ, ενώ μέχρι το βράδυ αναμένεται να φτάσουν τα 5 με 6 μποφόρ. Για την Τετάρτη, αναμένεται ότι ο καιρός θα είναι γενικά καλός. Αναμένεται όμως να εκδηλωθεί περιορισμένη αστάθεια λίγο πριν τις μεσημβρινές ώρες, με μία πρόσκαιρη αύξηση των εφώσεων και δεν αποκλείεται να σημειωθούν κάποιες ασθενείς τοπικές παροδικές βροχές, ιδιαίτερα στις δυτικές περιοχές της Κρήτης, καθώς επίσης και στα νότια των Χανίων και του Ρεθύμνου. Για την Πέμπτη ο καιρός προβλέπεται καλός, ωστόσο από το μεσημέρι και μετά πιθανόν να εκδηλωθούν εφώσεις και τοπικές βροχές στις δυτικές και στις ανατολικές περιοχές του νησιού. Πάντως τα φαινόμενα δεν φαίνεται να έχουν σε καμία των περιπτώσεων μεγάλες εντάσεις. Οι άνεμοι θα είναι γενικά από δυτικές έως και νοτιοδυτικές διευθύνσεις στα 3 με 4 μποφόρ, ενώ στο Αιγαίο η έντασή τους θα φτάνει στα 6 με 7 μποφόρ. Βέβαια, στα νότια, στον ειδικό πέλαγος, η έντασή τους θα είναι στα 3 με 4 μποφόρ, ενώ μέχρι τις βραδινές ώρες της Πέμπτης αναμένεται ότι γενικά οι άνεμοι θα εξασθενήσουν. Η θερμοκρασία αναμένεται ότι θα κυμανθεί από τους 11 μέχρι τους 17 βαθμούς Κελσίου. Ο καιρός θα διατηρηθεί καλός και την Παρασκευή, με μια περιορισμένη ωστόσο αστάθεια από τις μεσημβρινές ώρες. Γενικά θα είναι καλοκαιρία. Περιορισμένη όμως αστάθεια εκδηλώνεται και πάλι λίγο πριν τις μεσημβρινές προς μεσημβρινές ώρες. Η αστάθεια αυτή θα εκδηλωθεί με πρόσκαιρη αύξηση των εφώσεων και πιθανότητα και πάλι για κάποιες ασθενείς παροδικές βροχές. Οι άνεμοι θα είναι γενικά από νότιες διευθύνσεις στα δυτικά, στη δυτική Κρήτη και στην ανατολική Κρήτη, ενώ από ανατολικές διευθύνσεις θα είναι στα υπόλοιπα υπηρωτικά τμήματα της Κρήτης, με την έντασή τους όμως να μην ξεπερνάει τα 3 και τοπικά 4 μποφόρ. Και η θερμοκρασία αναμένεται να κυμανθεί από τους 11 μέχρι τους 17 βαθμούς Κελσίου και πάλι. Το σκηνικό του καιρού αναμένεται να αλλάξει σταδιακά από το Σάββατο, με τα καιρικά φαινόμενα να είναι πιο έντονα την Κυριακή των Απόκρων και την Καθαρά Δευτέρα. Πιο συγκεκριμένα για το τρίμερο της αποκριάς, οι μετεωρολόγοι προβλέπουν κατά τόπους βροχές, ενίσχυση των ανέμων και αισθητή πτώση της θερμοκρασίας. Τα φαινόμενα αυτά εστιάζονται στις βροχές, οι οποίες ιδιαίτερα για την Κυριακή κατά τόπους δεν αποκλείεται να είναι και έντονες και μάλιστα να εκδηλωθούν και υπό μορφή τοπικών καταιγίδων, ενώ και για τη Δευτέρα αναμένεται βροχές σχεδόν σε ολόκληρη την Κρήτη. Οι άνεμοι θα είναι από ανατολικές έως και βορειοανατολικές διευθύνσεις, θα είναι ενισχυμένοι για το Σάββατο στα 4 με 5 τοπικά 6 μποφόρ, μέχρι τα 7 μποφόρ θα φτάνουν την Κυριακή, ενώ για την Καθαρά Δευτέρα στα 7 και τοπικά 8 μποφόρ. Συνεχίζεται μέχρι και αυτήν την ώρα, κυρίες και κύριοι, σεισμική δραστηριότητα που καταγράφεται τα δύο τελευταία 24 ώρες στην περιοχή της Κισάμου στα δυτικά των Χανίων. Πρόκειται ωστόσο για μικροσεισμούς, με τους ειδικούς να παρακολουθούν από κοντά την εξέλιξη του φαινομένου. Η έντονη σεισμική διέγερση της περιοχής νοτιοδυτικά του νομού Χανίων δεν αποτελεί σε καμία περίπτωση προάγγελο ενός ισχυρού σεισμού, επισημαίνει ο πρόεδρος του Οργανισμού Αντισεισμικού Σχεδιασμού Ευθύμης Λέκας. Τις δύο προηγούμενες ημέρες καταγράφηκαν δεκάδες μικρές δονήσεις στην περιοχή, με τον τελευταίο πιο ισχυρό μέγεθος 3,7 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ να σημειώνεται στις 4:25 χθες το απόγευμα, προκαλώντας ανησυχία στους κατοίκους της Παλαιόχωρας και των άλλων περιοχών στο νότιο τμήμα των Χανίων. Κατά τη διάρκεια της χθεσινής μέρας, για την ακρίβεια των δύο ημερών που προηγήθηκαν, είχαμε την εκδήλωση τουλάχιστον 8 μικρών σεισμικών δονήσεων. Οι τέσσερις ήταν πάνω από 3 βαθμούς, οι οποίες εκδηλώθηκαν σε διάφορα σημεία του νομού Χανίων, κυρίως στο χερσαίο χώρο και στον υποθαλάσσιο χώρο. Αυτό βεβαίως δείχνει μια γενικότερη μικρή διέγερση της περιοχής, σεισμική διέγερση, μια διέγερση η οποία έχει παρατηρηθεί και στο παρελθόν και η οποία δεν οδηγεί, και αυτό πρέπει να το τονίσουμε, σε μεγαλύτερους σεισμούς. Από ό,τι έχουν παρατηρήσει τουλάχιστον. Οι σεισμολόγοι εμφανίζονται καθησυχαστικοί και επαναλαμβάνουν ότι το φαινόμενο παρακολουθείται. Αυτή η σεισμικότητα δεν αποτελεί κατά ανάγκη προήμιο μεγάλων σεισμών. Συνήθως αποσβαίνονται μέσα από μικρές σεισμικές δονήσεις και τεκτονικές δυνάμεις.
Σε κάθε περίπτωση, εμείς από τον Οργανισμό Αντισυμμικού Σχεδιασμού και Προστασίας και από τα ερευνητικά ιδρύματα της χώρας, παρακολουθούμε την εξέλιξη του φαινομένου με το πυκνό δίκτυο που έχουμε στην περιοχή και το οποίο, με βάση τις καταγραφές που έχουμε ως τώρα, δεν μας δημιουργεί καμία μα καμία ανησυχία. Πάντως, δεν είναι η πρώτη φορά που οι κάτοικοι στις νότιες περιοχές της Κρήτης αναστατώνονται από σεισμικές δονήσεις που καταγράφονται με μεγάλη συχνότητα. Οι σεισμολόγοι κάνουν λόγο για φυσιολογικό φαινόμενο. Μικρές δονήσεις γύρω στα 2 στους 2 βαθμούς υπάρχουν, αλλά αυτοί είναι αμιλητές σεισμοί. Δεν ούτε γίνονται αντιληπτοί, ούτε μας απασχολούν, γιατί τέτοιες σεισμοί στον ελληνικό χώρο γίνονται εκατοντάδες χιλιάδες, θα λέει κανένας, ένα χρόνο. Συνεπώς, πιστεύω ότι μετά την μικρή αυτή διέγερση που υπήρχε, η περιοχή θα έρθει πάλι σε κατάσταση ομαλότητας. Τα τελευταία 20 λεπτά είχαμε 2 ακόμη μικρές σεισμικές δονήσεις στην ίδια ακριβώς περιοχή. Δείτε, κυρίες και κύριοι, στη συνέχεια του δελτίου μας. Διεθνής μαθητικός φοιτητικός διαγωνισμός πολυμέσων για τα τροχαία ατυχήματα στα Χανιά. Πότε θα διεξαχθεί, ποιους αφορά? Ξεκίνησε από σήμερα η διαδικασία ηλεκτρονικής υποβολής της αίτησης χρηματοδότησης των επιχειρηματικών σχεδίων για ενδιαφερόμενους από το νέο ΕΣΠΑ. Η δράση αφορά πτυχιούχους και η προθεσμία για την υποβολή των αιτήσεων, η οποία γίνεται με ηλεκτρονικό τρόπο, λήγει στις 15 Απριλίου. Αυτή την εβδομάδα ξεκινάει η υποβολή αιτήσεων για τις 4 δράσεις για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους νέους επιστήμονες του νέου ΕΣΠΑ 2014-2020 που έχει ανακοινώσει το Υπουργείο Οικονομίας. Τις σχετικές πληροφορίες για το θέμα οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να τις αναζητήσουν στην ηλεκτρονική σελίδα του ΕΣΠΑ. Με πολύ μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε τα 4 νέα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Τα περιμέναμε πολύ καιρό. Βέβαια, στη χώρα μας πάντα καθυστερεί η έναρξη της προγραμματικής περίοδου. Έτσι λοιπόν συνέβηκε και σε αυτήν εδώ πέρα, με μεγάλη καθυστέρηση λοιπόν, ξεκινάνε τα προγράμματα. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις περνάνε πάρα πολύ δύσκολα, δεν υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία και δεν υπάρχει και ρευστότητα στην αγορά. Άρα λοιπόν το ΕΣΠΑ είναι το μόνο εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να υπάρξει αυτή τη στιγμή επενδύσεις και ανάπτυξη. Βέβαια, στο σύνολο του έτους περιμέναμε περίπου στο 1,5 δις να είναι οι χρηματοδοτήσεις του ΕΣΠΑ, όμως σε πρώτη φάση ανακοινώθηκαν μόνο 300 εκατομμύρια. Κατά τις δηλώσεις των Υπουργών που είχαμε προχθές, θα ακολουθήσουν και άλλα και με χαρά θα τα περιμένουμε. Τα νέα προγράμματα χαρακτηρίζονται από το τρίπτυχο ανάπτυξη εργασία αλληλεγγύη με ιδιαίτερη έμφαση στην καινοτομία, την νεανική και την εξωστρεφή επιχειρηματικότητα, καθώς και την οικολογική διάσταση του όλου σχεδιασμού. Ένα πρώτο στίγμα έδωσαν οι 4 δράσεις για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους νέους επιστήμονες, για τις οποίες αυτή την εβδομάδα ξεκινάει η υποβολή αιτήσεων. Τα προγράμματα αυτά, επειδή τα χρήματα είναι λίγα και οι προτάσεις που θα περάσουν είναι λίγες και μικρές. Άρα λοιπόν ο κάθε υποψήφιος επενδυτής, είτε στον τουρισμό, είτε νέα επιχείρηση, startup, είτε ενίσχυση των παλιών επιχειρήσεων ή των νέων επαγγελματιών, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, να διαβάσουν καλά, να δουν αν μπορούν να μαζέψουν τη βαθμολογία, η οποία θα κοιμαθεί κατά την άποψή μου πάνω από το 95%, και μετά να προχωρήσει στη σύνταξη ενός φακέλου, ο οποίος θα τους κοστίσει σε χρόνο, ενέργεια και χρήματα. Σαν επιμελητήριο έχουμε γραφείο φτιάξει στον πρώτο όροφο, το οποίο ενημερώνει πλήρως για όλα αυτά τα προγράμματα και ό,τι χρειαστούν οι επενδυτές, επιχειρηματίες και νέοι άνθρωποι. Τέλος, οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης δεσμεύτηκαν ότι θα συνεχίσουν να βρίσκονται σε συνέχεια επικοινωνία με τους συναρμόδιους φορείς και κυρίως την κοινωνία των πολιτών, ώστε να σχεδιάζουν, προγραμματίζουν και εκτελούν τις δράσεις που είναι απαραίτητες για την πολύπλευρη ανάπτυξη του τόπου. Άλλωστε, κεντρική θέση στο σχεδιασμό των προγραμμάτων του νέου ΕΣΠΑ έχει διαβούλευση με την κοινωνία, όπως ήδη συνέβη με τη διαδικασία των προδημοσιεύσεων που προηγήθηκε τη δημοσιοποίηση των προσκλήσεων για τις νέες δράσεις του ΕΣΠΑ και απέφερε ουσιαστικά αποτελέσματα. Η Ελλάδα κατέχει την πρώτη θέση στην λίστα των τροχαίων ατυχημάτων από τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε μια προσπάθεια να ευαισθητοποιηθούν και οι μαθητές για τα τροχαία, ως λόγος αρρωγής οικογενειών θυμάτων τροχαίων δυστυχημάτων Χανίων Άγιος Χριστόφορος, διοργανώνει τον τρίτο κατά σειρά μαθητικό φοιτητικό διαγωνισμό πολυμέσων για την οδική ασφάλεια. Με σύνθημα «Αγωνίζομαι για την οδική ασφάλεια» διοργανώνεται για τρίτη συνεχόμενη χρονιά διεθνής διαγωνισμός για μαθητές και σπουδαστές. Στόχος είναι η ευαισθητοποίηση των νέων γύρω από τα τροχαία δυστυχήματα και η συμβολή όλων στην εξάλληψή τους. Τα τροχαία δυστυχήματα ατυχήματα έχουν χαρίσει απλόχερα σε όλες μας πένθος, δυστυχία και θανάτους αμέτρητους. Η Περιφέρεια Κρήτης και ο Σύλλογός μας, ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αρρωγής Αλλαγής Οικογενειών, στην προσπάθειά τους να μειωθούν τα τροχαία, έχουν συνειδητοποιήσει, έχουν
αποφασίσει ότι μείωση τροχαίων θα έχουμε μόνο αν αλλάξουμε νοοτροπία. Νοοτροπία οδικής συμπεριφοράς και οδήγησης. Η συμμετοχή των μαθητών στο διαγωνισμό αυτό αφορά στη δημιουργία ενός από τα παρακάτω. Βίντεο κλιπ σε μορφή MP4, διάρκεια έως 60 δευτερολέπτων, ηχητικού μηνύματος σε μορφή MP3, διάρκεια 60 δευτερολέπτων και αφίσες σε ηλεκτρονική μορφή PDF σε μέγεθος α3. Στο διαγωνισμό αυτό μπορούν να συμμετέχουν οι μαθητές όλων των δημοτικών, γυμνασίων, λυκείων, φοιτητές ΑΕΗ και ΤΕΗ από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό, είτε ατομικά είτε ομαδικά. Αλλά για να μπορέσει να έχει επιτυχία ο διαγωνισμός, είναι οι καθηγητές να μπορέσουν να κατανοήσουν την αξία αυτού του διαγωνισμού, για να μπορέσουν μέσα από το διαγωνισμό τα παιδιά να μπουν βαθύτερα στο πνεύμα τι σημαίνει τροχαίο και πώς μπορούμε να το αποφύγουμε. Σύμφωνα με έρευνες, η Ελλάδα βρίσκεται στις πρώτες θέσεις της Ευρώπης σε θύματα από τροχαία δυστυχήματα σε αναλογία πληθυσμού. Να ευαισθητοποιήσουμε τους μαθητές των δημοτικών, των γυμνασίων και των λυκείων να συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια ενημέρωσης όλων των συμπολιτών μας, ιδιαίτερα από μικρή ηλικία, για να μπορέσουμε σιγά σιγά να έρθουμε και εμείς στα επίπεδα που οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν αντίστοιχα ευαισθητοποιηθεί και έχουν μειώσει τα θύματα στα τροχαία ατυχήματα. Οι άλλες δράσεις της περιφέρειας έχουν να κάνουν με παρεμβάσεις στο οδικό δίκτυο που γίνονται, αλλά δεν είναι το μόνο. Αν έχουμε καλούς δρόμους και κακούς οδηγούς, τροχαία θα υπάρχουν. Στόχος μας είναι να κάνουμε καλύτερους πολίτες, καλύτερους οδηγούς για το καλό όλων μας. Ο Διεθνής Μαθητικός Φοιτητικός Διαγωνισμός Πολυμέσων διοργανώνεται από την Περιφέρεια Κρήτης και τον Πανελλήνιο Σύλλογο Αρρωγής και Αλληλεγγύης Οικογενειών Θυμάτων Τροχαίων Δυστυχημάτων, ο Άγιος Χριστόφορος, με την υποστήριξη του Πολυτεχνείου Κρήτης, του Πανεπιστημίου Κρήτης, του ΤΕΗ και της Περιφερειακής Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Κρήτης. Από την τελική επιλογή θα προκύψουν 12 νικητές, 3 για κάθε κατηγορία του διαγωνισμού. Στην τελική ευθεία έχει μπει προετοιμασία της θεατρικής ομάδας δημοσιογράφων Ηρακλείου Τσισιεπίνη για την νέα παραγωγή που κάνει πρεμιέρα στις 13 Μαρτίου. Πρόκειται για το έργο του Ματέι Βυζνιέκ, «Εθνικότητά μου, το χρώμα του ανέμου», σε σκηνοθεσία του Γιώργου Αντωνάκη. Την ερχόμενη Κυριακή κάνει πρεμιέρα το έργο «Εθνικότητά μου, το χρώμα του ανέμου» του Ματέι Βυζνιέκ, που ανεβάζει θεατρική ομάδα δημοσιογράφων του Ηρακλείου στο θεατρικό σταθμό Ηρακλείου μέχρι τις 18 του μήνα. Ένα έργο σπονδυλωτό, όπου ο συγγραφέας με κινησμό, χιούμορ αλλά και λυρισμό παρουσιάζει τα κομμάτια ενός σπασμένου καθρέφτη, όπως υποστηρίζει και ο ίδιος, και τα οποία καλούμαστε να συναρμολογήσουμε. Εικόνες από την ανθρώπινη απομόνωση, γη και ματαιοδοξία, τη βία της εξουσίας, τη φαντασίωση της επανάστασης, την πλήση εγκεφάλου, την εκούσια ή ακούσια χειραγώγηση. Το έργο αυτό, με δύο λόγια, είναι, μπορούμε να πούμε, καταρχήν είναι ένα σπονδυλωτό έργο, αποτελείται από 10 μικρά μονόπρακτα θεατρικά έργα, 10 κομμάτια σπασμένου καθρέφτη, όπως λέει και ο συγγραφέας, που εάν τα ενώσουμε αυτά τα κομμάτια θα δούμε κομμάτια της καθημερινότητάς μας και προβλημάτων που αντιμετωπίζει σήμερα η κοινωνία μας. Πρόκειται για την πέμπτη παραγωγή της θεατρικής ομάδας δημοσιογράφων του Ηρακλείου και οι παραστάσεις θα δοθούν από τις 13 μέχρι τις 18 Μαρτίου στο θεατρικό σταθμό με την υποστήριξη της Περιφέρειας Κρήτης και του Δήμου Ηρακλείου. Για μία ακόμα φορά οι παραστάσεις έχουν φιλανθρωπικό χαρακτήρα, καθώς αντί εισιτηρίου συγκεντρώνονται τρόφιμα μακράς διάρκειας. Εθνικότητά μου, το χρώμα του ανέμου. Εθνικότητα όλων μας, το χρώμα του ανέμου. Αυτό θέλουμε να πιστεύουμε οι δημοσιογράφοι του Ηρακλείου της ΕΣΥΕΠΗΝ. Αυτό το μήνυμα προσπαθούμε να στείλουμε και θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλοι θα το λάβετε. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Τι ζητάμε? Ζητάμε μια μεγάλη αγκαλιά, ζητάμε ένα χαμόγελο, ένα χειροκρότημα και τρόφιμα. Τρόφιμα τα οποία θα δοθούν στα κοινωνικά παντοπολία της Περιφέρειας Κρήτης και του Δήμου Ηρακλείου. Γιατί αυτά έχει ανάγκη ο κόσμος. Οι δημοσιογράφοι είναι κομμάτι της κοινωνίας. Οι δημοσιογράφοι της ελληνικής περιφέρειας αφουκράζονται την κοινωνία. Ξέρουν πάρα πολύ καλά και τις ανάγκες της και τα προβλήματά της, τα βιώνουν κάθε μέρα, αυτά μοιράζονται μαζί σας. Δεν θέλουμε απλά κάποιος να έρθει, τουλάχιστον η δική μου άποψη είναι αυτή, απλά να διασκεδάσει και να φύγει.
Είναι πολύ σημαντικό να φεύγεις και να παίρνεις κάποια πράγματα μαζί σου, που μπορεί, αν όχι το ίδιο βράδυ, την επόμενη μέρα, σε μία εβδομάδα, με κάποιον άλλον που το έχει δει, ή εσύ ο ίδιος σε μία παρέα, να θέσεις κάποιους προβληματισμούς ή ερωτήματα που προέκυψαν από αυτήν την παράσταση. Από αυτήν προκύπτουν πάρα πολλά. Δυστυχώς η πραγματικότητα μας ξεπερνά. Όταν ξεκινούσαμε να κάνουμε αυτή την παραγωγή, δεν μπορούσαμε να φανταστούμε σε ποιο σημείο θα ταυτιστεί η δουλειά αυτή και πόσο επίκαιρος θα είναι ο συγγραφέας, γιατί εμείς αυτόν ερμηνεύουμε. Τη σκηνοθεσία υπογράφει για μία ακόμα φορά ο Γιώργος Αντωνάκης, ενώ συμμετέχουν με αλφαβητική σειρά η Ελένη Βακεθιανάκη, ο Ιορδάνης Δημητριάδης, ο Μάριος Διονέλης, η Αντιγόνη Καμπάνη, ο Δημήτρης Κολοτούρος, η Κατερίνα Μιναδάκη, ο Γιώργος Παπαδάκης, η Χρύσα Στυλιανάκη, η Ειρήνη Τσάκα, η Ελίνα Φαρσάρη και ο Μιχάλης Φουργιαλάκης. Είναι πολύ σπουδαία δουλειά και αξίζει τον κόπο να έρθουν να τη δουν οι Ηρακλειώτες, αλλά κυρίως αξίζει τον κόπο το κίνητρο. Μεταξύ των άλλων, εκτός από το ωραίο θέαμα, το κίνητρο είναι σπουδαίο. Σε μια περίοδο κρίσης, η κοινωνική προσφορά στα κοινωνικά παντοπολία. Και αυτή την περίοδο το έχει πολύ ανάγκη. Ως περιφέρεια κάνουμε μια επιλογή που νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Πολλές φορές χρήματα που έχουμε για κοινωνικούς λόγους τα διαθέτουμε σε πολιτιστικές δράσεις που φέρουν πολλαπλασιάζουν την ανταπόδοση. Δηλαδή με ένα ευρώ, για παράδειγμα, που σε μια εκδήλωση τέτοιας μορφής μπορεί να έχεις όφελος 4 και 5. Την χαρώ όλους τους συντελεστές και τους διοργανωτές της παράστασης αυτής, το σκηνοθέτη, τους δημοσιογράφους και τους τεχνικούς που παρτίζουν αυτή την παράσταση. Με ιδιαίτερη χαρά, τη συγκεκριμένη στιγμή που γίνεται η πρεμιέρα, νομίζω έχει ένα ιδιαίτερο συμβολισμό. Τώρα που το μεταναστευτικό είναι όσο επίκαιρο όσο ποτέ, η παράσταση αυτή έρχεται σαν μια απάντηση. Θα δούμε και μια άλλη πλευρά λοιπόν των δημοσιογράφων και καλώ τους Ηρακλειώτες και όλους τους φίλους της τέχνης να έρθουν να δουν την παράσταση και μέσα από την παράσταση αυτή τα μηνύματα που θα δώσουν οι φίλοι, οι δημοσιογράφοι, όπως είπα, είναι εκείνα τα οποία έχουμε ανάγκη σήμερα. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε και το απόψινο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. Μείνετε κοντά μας. Σε λίγα λεπτά ακολουθεί η εκπομπή Υπόθεση Ζωής με την Βίκυ Κόλλια. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.